Καλησπέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα συναρπαστικό βίντεο στο κανάλι εδώ στις τηλεοπτικές σειρές. Έχω καυτές εξελίξεις από την αγαπημένη σας σειρά και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα γεγονός που θα συγκλονίσει τα νέα επεισόδια. Ο Πέτρος από τη Στέρνα βλέπει το τέλος του να έρχεται και αυτό που θα τον αναγκάσει να εγκαταλείψει τα πάντα είναι μια αποκάλυψη που κανείς δεν περίμενε. Ετοιμαστείτε γιατί αυτό που θα ακούσετε είναι σοκαριστικό. Λοιπόν, ας βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά. Ο Κυριάκος, πάντα αυστηρός και αφοσιωμένος στις αρχές του, θα βρεθεί μπροστά σε μια σκηνή που θα του τινάξει τα λογικά στον αέρα. Ο ίδιος θα πιάσει τον γιο του τον Πέτρο να κάνει έρωτα με την Ειρήνη, τη γυναίκα του αδερφού του, του Στέφανου. Αυτό είναι το σημείο 0. Το σημείο όπου όλα αλλάζουν, οι ισορροπίες ανατρέπονται και το μέλλον του Πέτρου γράφεται με μελανά γράμματα. Και εδώ έρχεται η αναμενόμενη αντίδραση. Το ήξερα. Το μόνο που δεν έπρεπε να συμβεί κι εσείς κάνατε του κεφαλιού σας. Σε εμπιστεύτηκα, πίστεψα την υπόσχεσή σου ότι δεν θα πλησιάσεις τη γυναίκα του αδερφού σου. Ουρλιάζει ο Κυριάκος στον γιο του και αμέσως βλέπουμε την οργή να ξεχυλίζει. Ο Πέτρος προσπαθεί να τον ηρεμήσει. «Ηρέμησε πατέρα», του λέει, όμως το ποτάμι έχει ήδη ξεχυλήσει. Ο Κυριάκος δεν βλέπει μπροστά του, έχει χάσει κάθε έλεγχο. Η Ειρήνη στέκεται παγωμένη μέσα στα δάκρυα, ψελίζοντας μία συγγνώμη που δεν πρόκειται να σβήσει όσα έγιναν. Και εδώ έχουμε τη στιγμή που το αίμα βράζει. Ο Κυριάκος πάει να της ορμήσει, δεν βλέπει τίποτα, δεν ακούει τίποτα. Είναι έτοιμος να εκραγεί. Τον συγκρατεί ο Πέτρος, που καταλαβαίνει πως τα πράγματα μπορούν να ξεφύγουν ακόμα περισσότερο. Ο πατέρας του δεν σταματά. «Μη μιλάς κι εσύ, σε προειδοποίησα. Νόμιζα πως ήσουν αληθινή στα όσα μου έλεγες, αλλά τελικά είσαι ψεύτρα σαν τη μάνα σου», φωνάζει στην Ειρήνη. Και εκείνη σε πανικό προσπαθεί να δικαιολογηθεί. «Δεν ήθελα να συμβεί», απαντά όμως, «δεν υπάρχει χώρος για δικαιολογίες». «Ναι, αλλά έγινε και θα υποστείτε τις συνέπειες», τους ξεκαθαρίζει ο Κυριάκος. Και εδώ έρχεται η μεγάλη αγωνία. Ο Πέτρος, τρομοκρατημένος από την αντίδραση του πατέρα του, τον παρακαλεί να μην κάνει τίποτα. «Θα μείνει μεταξύ μας αυτό, πατέρα», του λέει. Η Ειρήνη προσπαθεί και εκείνη να μαλακώσει την κατάσταση. «Σας παρακαλώ, δεν πρέπει να το μάθει ο Στέφανος», λέει με δάκρυα στα μάτια, όμως ο Κυριάκος δεν μπορεί να το αφήσει έτσι. «Η απόφαση έχει πάρθει. Πώς μπόρεσες και το έκανες αυτό στον αδερφό σου? Αυτό που έγινε σήμερα εδώ μέσα δεν θα μαθευτεί ποτέ και εσύ, Πέτρο, θα φύγεις από τη Στέρνα». Ούτε συζήτηση, ούτε αντίλογος. Ο Κυριάκος έχει δώσει τη διαταγή. Ο Πέτρος προσπαθεί να αντισταθεί. Δεν θέλει να φύγει, δεν θέλει να αφήσει πίσω του τη ζωή που ξέρει, αλλά ο πατέρας του δεν του αφήνει κανένα περιθώριο. Δεν υπάρχει άλλη λύση αυτή τη στιγμή, του ξεκαθαρίζει. Και κάπως έτσι, ο Πέτρος βρίσκεται σε ένα σταυροδρόμι που δεν φανταζόταν ποτέ. Λίγο αργότερα καταλαβαίνει πως αν υπάρχει μια ελπίδα, αυτή βρίσκεται στην Ειρήνη. «Έλα μαζί μου», της λέει. «Φύγε μαζί μου μακριά από εδώ». Όμως εκείνη δεν μπορεί. Δεν είναι έτοιμη να αφήσει τα πάντα πίσω της. Έτσι, ο Πέτρος μένει μόνος του. Η μοίρα του είναι προδιαγεγραμμένη, το τέλος του στη Στέρνα είναι γεγονός και μαζί του ίσως και το τέλος του στον Άγιο Έρωτα. Τι σημαίνει αυτό για τη συνέχεια της σειράς? Πού θα πάει ο Πέτρος? Θα επιστρέψει κάποτε ή η αποχώρησή του θα είναι οριστική? Και το πιο σημαντικό, θα αντέξει η Ειρήνη να ζει με το βάρος της προδοσίας, γνωρίζοντας ότι έδιωξε τον Πέτρο? Τα επόμενα επεισόδια αναμένονται συναρπαστικά. Όλοι περιμέναμε πώς και πώς να δούμε τον Κυριάκο να ξεφτιλίζει την Ειρήνη όταν τη βρίσκει στα πράσα με τον Πέτρο. Και ναι, φίλοι μου, έρχεται η στιγμή που κανείς δεν θα μπορεί να πιστέψει στα μάτια του. Η αγωνία κορυφώνεται και οι αποκαλύψεις πέφτουν σαν κεραυνός. Η Χριστίνα, βλέποντας την κόρη της να ζει έναν γάμο χωρίς αγάπη, προσπαθεί να την πείσει να πάρει τη μεγάλη απόφαση. «Άκουσέ με τώρα που ακόμα είσαι μικρή. Πώς θα ζήσεις μια ζωή χωρίς αγάπη? Θα είσαι δυστυχισμένη», της λέει με αγωνία. Η Ειρήνη όμως δεν είναι διατεθειμένη να αφήσει τη μάνα της να επηρεάσει τις αποφάσεις της. «Το λες γιατί δεν έζησες τον έρωτά σου με τον Μαρκόπουλο», της απαντάει προκλητικά, ρίχνοντας λάδι στη φωτιά. Η ένταση ανάμεσα στη μάνα και την κόρη ανεβαίνει επικίνδυνα. Η Χριστίνα ορμάει να τη χτυπήσει, αλλά η Ειρήνη δεν αφήνει κάτι τέτοιο να συμβεί.
«Μην ξεχνάς ότι δεν είσαι στη φυλακή χάρη σε εμένα», της υπενθυμίζει με ένα ψυχρό χαμόγελο. Αλλά η Ειρήνη αυτή τη φορά δεν έχει να αντιμετωπίσει μόνο τη μητέρα της. Ο Κυριάκος, ο πεθερός της, γνωρίζει την αλήθεια και δεν είναι διατεθειμένος να την αφήσει να παίξει με την τιμή της οικογένειάς του. «Ξέρω ότι είσαι ερωτευμένη με τον Πέτρο. Δεν θα επιτρέψω να πληγώσεις τον Στέφανο», της ξεκαθαρίζει με βλέμμα που παγώνει το αίμα. Εκείνη με φωνή που τρέμει προσπαθεί να τον καθησυχάσει. «Δεν θα έκανα ποτέ κάτι τέτοιο. Το μόνο που θέλω είναι να είμαι καλά στον γάμο μου», λέει, αλλά κανείς δεν την πιστεύει πια. Ο Πέτρος όμως δεν δείχνει καμία διάθεση να κάνει πίσω. Πολιορκεί την Ειρήνη, της εκφράζει ανοιχτά τα συναισθήματά του και δεν διστάζει να της αποκαλύψει την αλήθεια. «Ποτέ δεν έχω νιώσει για άλλη έτσι. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου. Σ' αγαπώ. Δεν μπορώ μακριά σου», της λέει με πάθος και εκείνη λυγίζει. Παρά τις προσπάθειες να κρατήσει τις αποστάσεις, παραδίνεται στην αγκαλιά του. Το παράνομο ζευγάρι κάνει παθιασμένο έρωτα χωρίς να υπολογίζει τις συνέπειες, όμως η μοίρα τους επιφυλάσσει μια οδυνηρή έκπληξη. Εκείνη τη στιγμή η πόρτα ανοίγει διάπλατα και εμφανίζεται ο Κυριάκος με ένα βλέμμα που κόβει σαν λεπίδα. «Το ήξερα. Το μόνο που δεν έπρεπε να συμβεί και εσείς κάνατε του κεφαλιού σας. Σε εμπιστεύτηκα. Πίστεψα την υπόσχεσή σου ότι δεν θα πλησιάσεις τη γυναίκα του αδελφού σου», λέει εξαγριωμένος στον γιο του. Ο Πέτρος σηκώνεται από το κρεβάτι προσπαθώντας να κατευνάσει την οργή του πατέρα του. «Ηρέμησε, πατέρα», του λέει, αλλά ο Κυριάκος δεν ακούει κουβέντα. Το πρόσωπό του είναι κόκκινο από θυμό και οι φλέβες του πετάγονται. Η προδοσία του έχει πληγώσει βαθιά. «Δεν θα αφήσω να γίνει αυτό το έσχος. Θα πληρώσετε και οι δύο για αυτό που κάνατε», φωνάζει και η ένταση χτυπάει κόκκινο. Από την άλλη, ένας θάνατος έρχεται να συγκλονίσει τους κατοίκους της Στέρνας, φέρνοντας νέες ανατροπές και αποκαλύψεις που κανείς δεν θα μπορούσε να φανταστεί. Η ιστορία που ακολουθεί μοιάζει βγαλμένη από εφιάλτη, όμως είναι η ομή πραγματικότητα που χτυπά ανελαίητα τις ζωές των πρωταγωνιστών μας. Η Χριστίνα, μετά από μια περίοδο κόλασης πίσω από τα κάγκελα, βγαίνει από τη φυλακή. Μια ανάσα ελευθερίας που όμως δεν διαρκεί πολύ. Στη θέση της τώρα βρίσκεται ο Αργύρης κατηγορούμενος για απόπειρα βιασμού. Ένα ψέμα, μια ψευδής κατάθεση από την Ειρήνη στάθηκε αρκετή για να του καταστρέψει τη ζωή. Η Χριστίνα όμως δεν έχει χρόνο να χαρεί τη νέα της πραγματικότητα. Ένας νέος εφιάλτης στέκεται μπροστά της, σκοτεινός και απειλητικός. Ο Βλάσης, ένας άντρας που έχει μάθει να παίρνει ό,τι θέλει με κάθε κόστος, της θέτει ένα σκληρό δίλημμα. Αν θέλει να μείνει εκτός φυλακής, πρέπει να περάσει ένα ακόμη βράδυ μαζί του. Μια πρόταση αδιανόητη που την παγώνει. Ο Παύλος από την άλλη το αποδέχεται, αλλά στο μυαλό του δουλεύει ήδη ένα σχέδιο, ύπουλο και επικίνδυνο. Η Χριστίνα νιώθει τον φόβο να την κατακλείζει, όμως δεν έχει επιλογή. Η βραδιά τους οδηγεί στο εξοχικό του Μαρκόπουλο, μια τοποθεσία που θα γίνει το σκηνικό μιας τραγικής αλυσίδας γεγονότων. Το σχέδιο του Παύλου καταρρέει, τίποτα δεν πάει όπως το είχε υπολογίσει. Και εκεί που όλα μοιάζουν χαμένα, ο Χάρης εμφανίζεται από το πουθενά. Έχει παρακολουθήσει τη Χριστίνα και τώρα εισβάλλει στο σπίτι, το βλέμμα του πέφτει στον Βλάση, έτοιμο να επιτεθεί στη μητέρα του. Η στιγμή είναι κρίσιμη. Η Χριστίνα, σε μια στιγμή απόλυτης απόγνωσης, πιάνει το όπλο του Βλάση, ο χρόνος παγώνει. Δυο σφαίρες ακούγονται να σκίζουν τη νύχτα και το σώμα του Βλάση σοριάζεται στο πάτωμα. Η ζωή του τελειώνει μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, το σοκ είναι τεράστιο. Ο Χάρης, μάρτυρας του εγκλήματος, μετατρέπεται αμέσως σε συνεργό. Δεν υπάρχει γυρισμός. Παίρνει το πτώμα και το θάβει σε μια κρυφή τοποθεσία. Όμως η αλήθεια έχει έναν τρόπο να έρχεται πάντα στην επιφάνεια. Μετά από όλα αυτά, ο Χάρης αναζητά τη λύθη στο ποτό. Βρίσκει καταφύγιο στο ξενοδοχείο και εκεί η μοίρα του φέρνει την Αναστασία. Οι δυο τους, πληγωμένοι και χαμένοι, βρίσκουν παρηγοριά ο ένας στον άλλον. Το πάθος τους φουντώνει και τα φιλιά που ανταλλάσσουν γίνονται η απόδειξη της στιγμιαίας διαφυγής τους από την πραγματικότητα. Την ίδια ώρα, η εξαφάνιση του Βλάση προκαλεί πανικό στη Στέρνα. Η χωροφυλακή κινητοποιείται, οργανώνοντας μία ομάδα εθελοντών για να τον βρει. Ο Χάρης, χωρίς άλλη επιλογή,
συμμετέχει και εκείνος στην έρευνα, ξέροντας πως το πτώμα βρίσκεται θαμμένο κάτω από τα πόδια τους. Η στιγμή της αποκάλυψης πλησιάζει. Ο θάνατος του Βλάση δεν θα μείνει κρυφός για πολύ και όταν μαθευτεί, οι συνέπειες θα είναι ολέθριες. Το δράμα κορυφώνεται και οι εξελίξεις δεν σταματούν. Γράψτε μου στα σχόλια τις σκέψεις σας, κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο και φυσικά μην ξεχνάτε να πατήσετε το κουμπί του subscribe για να μην χάνετε κανένα από τα spoiler και τις εξελίξεις. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!